Γεια σας φίλες και φίλοι και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μέρος από τα σπιναρίσματα. Είμαστε στο τέταρτο μέρος και δεν θα πούμε ούτε μισή μπαρμπουτσαλολογία. Κατευθείαν θα μπούμε στο ψητό. Pap, register, confirm. Αρχίζουν δύο τουρνουαδέτα. Έχω αλλάξει λίγο και τον τρόπο που φαίνονται στην οθόνη. Προσπαθώ με κάποιο τρόπο λίγο έτσι να τα κάνω να είναι λίγο καλύτερης ποιότητας για να μην ανεβάσετε καμιά μοιοπία με αυτά τα βίντεο όσο τα βλέπετε. Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει με ένα 12 και με ένα 6. Θα συνεχίσουμε να παίζουμε το γνωστό μας παιχνίδι με τα εκατομμύρια λάθη που σας αρέσει να τα διορθώνετε. Δεν θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Προσπαθούμε λίγο να ανεβάσουμε το aggression μας για να μπορέσουμε να ματσάρουμε την υψηλή ταχύτητα που έχουν αυτά τα τουρνουά. Έχουμε ξεκινήσει χωρίς κάτι ιδιαίτερο. Εδώ σφάζονται τα παιδιά. 8 ντάμα. Να το άλλος τα κούμπωσε. Βρήκε το οχτάρι. Πολύ καλά το πήγε. Ας κάνουμε ένα raise. Οπ, να το σκιάσω στο river. Μπράβο. Την πάτησε ο φίλτατος. Το flop είναι λίγο δηλητήριο, αλλά θα κάνουμε ένα συμπέτ με το 8-6 μας. Από τη στιγμή που συναντάμε αντίσταση δεν θα ασχοληθούμε περαιτέρω με αυτή την κατάσταση. Δεν είναι απίθανο και να κερδίζουμε την πάσα εδώ πέρα. Είναι όμως. Είχε δεκαράκια ο φίλος μας. Εδώ ο φίλος θα κάνουμε check τώρα που έκανε limp. Και εδώ θα κάνουμε raise. Εδώ θα τα πετάξουμε. Δείχνει αρκετά δυνατό το raise, αλλά δεν είναι δύσκολο σε αυτά τα stakes να παιχτούν τα λεφτά και να κάνουμε το double up. Νταμούλες πιάσαν τόπο. Πήραμε κεφάλι στο σκορ. Και πάμε να δούμε πώς θα γίνει να πάρουμε αυτό το σπινέλο. Λοιπόν, εδώ θα τα πετάξουμε. Εδώ βασικά, ναι. Επομένως έπρεπε να κάνω ένα bet στο flop. Ρίγα 7 suited. Νομίζω ότι δεν είναι shove. Επομένως θα το παίξουμε raise και fold αν κάποιος μας τα βάλει. Αλλά νομίζω ότι ήταν αρκετά loose να κάνουμε open shove με 14,5 big blinds. Τώρα βρήκαμε ένα. Εδώ θα κάνουμε ένα call. Το φίλο μας βαράει. Ο άσος είναι καλό. Είναι καλό turn για να κάνουμε raise. Και σε περίπτωση που δεν πέσει κούπα να τα κοπανίσουμε. Νομίζω ότι θα κάνουμε raise τώρα. Σε κάτι τέτοιο. Στα ένα blind που μας ποντάρει ο φίλος. Και το βρήκε το πάσο και είναι γεγονός. Τα reach δουλεύουν ορολόγοι. Εδώ τώρα νομίζω ότι πρέπει να τα βάλουμε απέναντι σε αυτό το limp. Νομίζω ότι είναι αρκετά δυνατό το limp για να μας κάνει κάτι. Ωραίος. Ο παίκτης. Λοιπόν, 6 άσο θα κάνουμε raise, δεκάρια. Θα κάνουμε raise εδώ πέρα για induce. Δεν έχουμε λόγο να τα βάλουμε όλα. Το flop έρχεται dama high. Θα ποντάρω κάτι σε στυλ μισό pot. Τώρα θα κάνουμε check. Εδώ πιάσαμε ένα το pair. Και τώρα έρχεται και άλλη μια dama. Δεν ξέρω, θα δύο lean αυτός. Αν έχει 9 θα δύο lean λογικά. Οπότε θα κάνουμε lean. Δεν το είδε. Εδώ θα πρέπει τώρα να κάνουμε αναγκαστικά call. Εδώ που φτάσαμε. Πρέπει να βάλουμε 60 για 300. Και εντάξει, μπορεί να έχει την κέτα. Την έχει την κέτα. Οκ, από το flop την είχε. Εδώ θα τα βάλουμε όλα. Εδώ θα τα ξαναβάλουμε όλα. Και εδώ θα τα βάλουμε όλα. Παντού όλα. Εδώ πήγε fold, εδώ θέλουμε call. Κάτω το call ρημάδι. Το raise ξανά. Το board έρχεται. Νομίζω αυτός ότι... Εδώ θα τα ξαναβάλουμε όλα αυτού. Να δούμε τι ρόλο θα παίξει. Μας κάνει call. Το turn είναι το 3. Δεν έχουμε λόγο να ποντάρουμε άλλο. Και άλλο 3.
Άσο ντάμα είχε και το σκεφτόταν ο Ρήτορας, ρε. Ο Ρήτορας, ρε. Μας έσωσε, μιλάμε τον board από βέβαιο θάνατο. Είχαμε πέσει μέσα στο νερό και κάναμε μπουρμπουλίδρες και πετάχτηκε το river και μας... Πώς γίνεται τώρα να συσώσει το river μέσα από το νερό. Όλα γίνονται. Όλα γίνονται σε αυτό το παιχνίδι το μαγικό. Το river σώζει κιόλας καμιά φορά. Δεν καταστρέφει μόνο. Λοιπόν, check εδώ πέρα. Εδώ θα κάνουμε ένα raise. Φρούς ποντάρι θα τα πετάξουμε. Εδώ θα κάνουμε ένα συμπέτ. Έχουμε gutshot και έχουμε και ένα backdoor φλάστρο. Raise και εδώ, raise. Μήπως έπρεπε να τα βάλουμε όλα εδώ πέρα. Απέναντι σε αυτούς τους χατζιφλούφλιδες. Τώρα ναι, αυτός που κάνει το donk αυτό θα του τα βάλουμε όλα. Δεν έχουμε λόγο να ακολουθήσουμε κάτι. Μεντάμες εδώ μας έδωσε walk ο άλλος. Ρε κομμάντο. Ρε χατζικομμάντο. Ο κύριος Αυγολέμονος είσαι. Και παίζεις έτσι. Εδώ θα τα παίξουμε όλα ευχαρίστως. Με μεγάλη μας χαρά. Εδώ έχουμε ένα φλάστρο. Not bad. Call άσο 6. Nice. Εδώ χτυπήσαμε το χρώμα μας. Και ο φίλος ποντάρει. Και 2. Ωραίος. Να το διαράκι, είδες. Το ζητάς, έρχεται. Τα πάμε αυτά. Τα πάμε. Τώρα ποντάρει 90. Και εδώ θα κάνουμε all-in. Έχει 10 blinds ο αντίπαλος. Πέταξε. Θα του τα βάλουμε όλα εδώ πέρα. Το θεωρώ δύσκολο να έχει full. Έχει εξάρι. Ορίστε τα πράγματα. Είναι ανοίξαμε και σας περιμένουμε. Κυρίες και κύριοι, ξεκίνησαν οι εκτόσεις και μοιράζουμε τα λεφτά μας. Τα chips μας. Λοιπόν... Εδώ πέρα τι έχει μείνει, αυτός με κάτι ψίχουλα. Θα τα παίξουμε τώρα. Εδώ θα τα πετάξουμε. Βάλε 5 και 2. Παπ, ξανά 2. Τι έγινε ρε παιδιά. Σας το ομολογώ κυρίες και κύριοι. Δεν είναι pre-recorded το session. Την ώρα που παίζω μιλάω. Μην νομίζετε επειδή τα βρίσκω όλα ότι έκανα πρώτα το παιχνίδι και μετά το έγραψα. Θα μπορούσα όμως, καλή μαγκιά, αυτό δεν το έχω σκεφτεί. Να εξηγηθώ έτσι. Έλα, μην μου βγάζεις τώρα 6 και... πάνω στη φάση. Λοιπόν, θα τα πετάξουμε. 9-10 λέτε να ήταν call. Βάλε 6 είναι σόβ όμως. Κάνει call, έχει ρίγα 4, μια χαρά. Α, δεν έχουμε μπαστούνια, έχουμε 8 ή 4. Μπα. Δεν είναι το 8 ή 4. Όλα. Άρε, κομμάντο. Εδώ θα κάνουμε ένα call με το φλάστρο μας. Plus και εγώ δεν ξέρω τι άλλο. Ας κάνουμε ένα raise, να δούμε πώς το παίζει το Dalaver αυτό το raise. Κάνει call, Εδώ το φλάστρο δεν ήρθε ποτέ. Εδώ θα κάνουμε ένα c-bet, βεβαίως. Ξανακάνει call, τώρα την ψιλοκαθίσαμε. Δεν έχουμε και πολλές ελπίδες να πάρουμε την πάσα. Κάνει ρίγα. Νομίζω ότι πετάει αυτός, λέτε. Δεν νομίζω ότι πετάει. Ρίγα 9 call, φιλέ. Άσο 5, εντάξει. 9 η ρίγα, έχει μέσα τον ταραβεράκι. Τον ταραβερέτο. Δεν έχει, 5 έχει. Ήρθαμε break even πάλι με το φίλο. Θα παλέψουμε με τα κύματα. Ώστε έτσι, έκανε call με τον Γκάτσο αυτό το τρελό και δεν διεκδίκησε ποτέ μετά το ποτέλι. Εδώ κάνει διάφορα, θα ξανακάνουμε. Εδώ το φίλο αυτό θα τον κάνουμε ένα all in, γιατί πολλά ρίζ μας έκανε. Σαν πολύ φόρα να πήρε, για να την κόψουμε λίγο. Και τώρα έχουμε ένα ωραίο του περ. Τι ποντάρεις, θα ποντάρεις αυτό. Εδώ θα κάνουμε συμπέτ. Πάσο τα πέταξε. Ξαναμπαίνουμε μπροστά στο σκορ. Άσο 5 off. Θα τα βάλω όλα με το άσο 5 off. Δεν θέλω να κάνω induce. Αν μου τα βάλει θα είμαι σε λίγο δύσκολη σκέψη. Εδώ θα του τα βάλουμε εμείς. Γενικά τα βάζω. Βάζει. Τα βάζα σπάσανε. Δεν άντεξε το παιδί σου, λέει 7-9 ρε φίλε, θα το παίξω το παιχνίδι. Τι έχεις? 0% από το turn. Εγγύηση.
Λοιπόν, με άσο 4 θα κάνουμε raise και ευχαρίστως θα τον κολλάρουμε το φίλο μας. Το Hey Mekta. Όπ, τα blinds εδώ πέρα βλέπω γίνανε θηριώδη. Τώρα τι κάνει αυτός. Εδώ φίλα θα τα βάλουμε όλα με το 7 βαλέ σου μας. Κάνεις limp. Τα πέταξε, οκ. Okay. Τι κάνει τώρα αυτό το παιδί. Αυτός δεν μασάει, γενικά τα κάνει τα call του. Και δεν θα κάνω συμπέτ γιατί από ό,τι έχει δείξει κάνει κάτι περίεργα defend, ας πούμε, κάτι gadget και με κάτι τέτοιο. Οπότε δεν θεωρώ πολύ εύκολο να πάει πάσο. Εδώ τώρα στο Ρίγα όμως θα κάνουμε ένα bet. Στο Βραζιλιάνο το φίλο μας. Και τώρα θα ξαναποντάρουμε, παιδιά. Δυστυχώς δεν υπάρχει άλλη λύση. Από το να ξαναποντάρουμε. Μαγεία. Μαύρη μαγεία. Black Power. Όχι βέβαια ότι ήταν και ψηλό απίθανο να πούμε με τον Dama High μας να κερδίζαμε το pot, από ό,τι μας έδειξε. Άντε ρε παίχτη, μια ώρα το σκέφτεσαι. 8-5. Θα πετάξουμε. Ρίγα 3. Πάσο φίλος. Έλα και το 12 αυτό το θέλουμε. Σαμανιασμένοι. Κάνει κόλλα αυτός γενικά, εκεί πέρα παλεύει με τα κύματα. Τσεκ. Τσεκ. Όλα τα έκανε και μας κέρδισε με το πεντάρι. Δεν νομίζω ότι πετούσε αυτός έτσι κι αλλιώς εκεί πέρα. Στο flop 15 ας το πετάξουμε. Εδώ μας τα βάζει όλα, θα κάνουμε call. Με χαρά. Βαλέ Ρίγα θέλουμε. Βαλέ Ρίγα θέλουμε. Να τους βάλεις. Λοιπόν, ας κάνουμε ένα λίγο μεγαλύτερο race τώρα, γιατί τον βλέπουμε αυτό να πολύ αντιφαίνεται, έχει ψωμοτήρι. Και άμα είναι να παίξουμε σοβαρά. Τώρα φίλε έχει όλα όμως το παιχνίδι. Έχει όλα. 8-10. Πάτα το max, τον πελά μου. Το max πάτα. Τι να κάνουμε τώρα, τέλος πάντων. Τέλος των πάντων, την πατήσαμε, τώρα τζάμπα χάσαμε το pot να πούμε. Φιλέ. Εδώ θα κάνουμε το call, άσο 9 έχει. Ψάχνουμε ένα 5 κάπου στην έρημο τσακάρα ή κάτι double pot board split hello. Δεν ήρθε. Εδώ τώρα όχι δεν μας έπαιξε. Εδώ θα τα βάλουμε όλα. Και εδώ θα τα βάλουμε όλα. Άμα 10. Πάσο παίχτη. Limp κάνει. Limp κάνει ο φίλος. Πιάσαμε μια πέμπτη επαφή. Μας ποντάρει πότε θα τα πετάξουμε τώρα. Και εδώ θα τα βάλουμε όλα. Και εδώ θα τα βάλουμε όλα. Not bad. Ψάχνουμε με κάποιο τρόπο να γίνει το μπλέξιμο για να πάρουμε αυτό το τέτοιο. Και εδώ θα τα βάλουμε όλα. Και εδώ θα τα βάλουμε όλα. Πάσω ξανά. Ωραίο το fold. Μ' αρέσει όταν κάνεις fold με τέτοια blinds. Άσο φίλε. Έχω κάνει all-in από πρόπερση. 9-7. Πάσω τώρα εσύ. 7-5. Ας κάνουμε και κανένα πάσο. Ας κάνουμε ένα raise να δούμε λίγο έτσι σχέδιο. Ωραίο το fold σου. 4-3. Αλεύ 2. Πάσο κι αυτός. Ρίγα 10. Boom. Call. Άσο βαλέ. Σπαθιά κάτω. Ένα 10 ένα ρίγα που να είναι κάποιο χρώμα περίεργο. Δεν ήρθε το περίεργο χρώμα. Εδώ ξανά θα τα παίξουμε όλα. Μας κάνει κανένα κλικίντι. Τριάρια έχει. Φλιπάρουμε. Οπ, να το τεφταράκι. Κράτα το μακριά. Ωραίος. Πάλι μπροστά ο παίκτης. Για να δούμε. 5-9, τι να σε κάνω. Μπας και κάνει κανένα fold να πούμε και πάρουμε αυτό το 80 είναι καλό. Πετάει βαλέ ο φίλος και μας το δείχνει. Σαν δεν τρέπεσαι. Λοιπόν, 9 βαλέ. Έχεις μείνει φίλε με 20 chips. Βρήκες άσο 9 βαλέ έχει το παιχνίδι για να τελειώσουμε ποτέ. Κέντα έκανε. Ρε τσίφτσι. Ρε τσιφτσέλο. Δάμα 7. Όλα. Πάσο φίλος.
Εδώ ρίγα 6 όλα. Λιμπ. Κατσίκια. Τσεκ. Τσεκ, τσεκ. Ξανά τσεκ. Εδώ όλα. Ρίγα 5 suited. Όχι ρε φίλε, δεν σε παίζω. Εσύ όταν ποντάρεις να πούμε κρατάς εκεί πέρα την Άρτα και τα Γιάννενα. Φλάκα με κάνεις. Are you kidding me? Άσο ρίγα έπιασε τώρα. Σπαθί! 43 outs είχαμε. Δεν ήρθε κανένα. Πάλι μας πήρε κεφάλι ο φίλος. Κάνει limp τώρα. Πετύχαμε ένα flop περίεργο. Και έχουμε τώρα μία open-ended. Θα την ποντάρουμε και θα τα βάλουμε όλα στο river. Αναγκαστικά, δεν υπάρχει άλλος τρόπος να κερδίσουμε αυτό το pot. Τα πέταξε. Ωραίος. Ας κάνουμε ένα limp εδώ πέρα. Να το χαζιντάει αυτό να δούμε τι γίνεται. 50% έχουν φτάσει στα blinds. Δεν ξέρω πραγματικά αν έχω ξαναφτάσει ποτέ σε τέτοια blinds. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Τώρα εδώ πέρα αυτό που παίζουμε είναι ρόσχη ρουλέτα λέγεται. Τέτος τζογέτος. Κράτα! Ωραίος! Κράτησε το θηρίο, το ανήμερο. Για να δούμε τώρα. Κερδίζουμε. Τον έχουμε dominated. Άντε, μπράβο. Εδώ έχουμε κάνει ένα full περίεργο. Κάνουμε check. Τι να κάνουμε, τέλος πάντων. Λοιπόν, 2 στα 2 spins έχουμε μέχρι τώρα. 2 παίξαμε, 2 κερδίσαμε. Καλή περίπτωση. Ας ποντάρουμε εδώ πέρα κάτι τέτοιο. Oh! Ξύπνησε! Ξύπνησε ο παίχτης. Εντάξει, τώρα άμα έχεις καλύτερο full ρε φίλε, εντάξει. Βγάζω και τα βρακιά μου, βγάζω και τα κλειδιά του σπιτιού μου και τα πετάω πάνω στο πόντ να πούμε. Και του λέω, τα ποντάρω και αυτά. Είχε κέντα, εντάξει, είπαμε. Δεν γινότανε. Πάμε για το 3 στα 3 εδώ πέρα, τι γίνεται? Τι συμβαίνει? Τι πράγμα είναι αυτό σήμερα, τι τύχη βουνό? Μας τα βάλε όλα, θα πετάξουμε. Ρίγα 2 όλα φίλε. Ξεκάθαρα. Και στα αρένια και ωραίγια έκανε και fold, μας αρέσουν αυτά τα fold. Τα άμα 5 shooting, τι λες ρε παιδί? Αυτά τα φύλλα ποντάρω και βάζω και λεφτά στο τραπέζι. Βάζω και δεσμίδα. Λοιπόν φίλε, παίξτε το εσύ. Τώρα εδώ πέρα τι να κάνουμε, τα παίξουμε όλα, δεν υπάρχει άλλη λύση. Μπας και βρήκα ένα call πουθενά. Μπας και βρήκα ένα call. Τώρα με ρίγα high νομίζω ότι πρέπει να το κολλάρουμε. Να το κολλάρουμε τώρα νομίζω. No. Δεν πειράζει. Έκανε double up το παιδί. 18 θα τα βάλουμε όλα. Έκανε το call με άσους. Πονά τη μαγεία. Έρχεται η μαγεία. Φτάσαμε κοντά. Ένιωσε την αηδία να του γαργαλάει το αυτάκι, αλλά γλίτωσε τελικά. Δεν έκανε μετό. Ρίγα 4 ο παίχτης. Δεν θα κάνουμε μάλλον από ό,τι φαίνεται το 3 στα 3. Όχι, θα το κάνουμε κυρίες και κύριοι. Θα το κάνουμε δηλαδή. Θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε. Όλα ξανά ρε παίχτη. Βούλωτστα. Βούλωτστα τα ρημαδιασμένα με το τάμα 10. Να γίνει μπέρδεμα. Εδώ πέρα αυτός λοιπόν είναι offline. Boom. Αυτός τι κάνει εδώ ο τύπος, γιατί είναι stout? Τι ρόλο παίζει? Εντάξει φίλε, πάρτα. Πάλι το μινέτι που μας έχει γάμο ότι... 10. Να το. Παπ. Πω 3 στα 3 που ζητάμε φίλο και έρχεται. Τι γίνεται ρε παιδιά? Τι γίνεται? Μήπως να κλείσω τα σπίνες να παίξω σήμερα κανένα τικούπιον? Μήπως να παίξουμε κανένα τικούπιον σήμερα? Γιατί από ό,τι φαίνεται ρολάρει το πραγματέλι. Εδώ ο άλλος συνεχίζει εδώ πέρα, sit out. Τους κάνει limp τώρα, τι να τον κάνω? Τι να τον κάνω τώρα με το 7-2? Όπου γύρισε! Γύρισε! Πού είσαι ρε φιλαράκι, σε περιμέναμε πόση ώρα εδώ πέρα. Ούτε, δεν παίξαμε τίποτα, δεν έχασες τίποτα. Δεν παίξαμε καθόλου. Σαν να μην πέρασε ούτε ένα λεπτό, έτσι. Μην κοιτάς τώρα το στάξο που έπεσε λίγο, κάτι έγινε. Πέρασε ένα ρακούν και πήρε τις μάρκες και έφυγε. Μην αγχώνεσαι. Έχεις μέλλον. Τώρα θα γίνουν 15-30 blinds. Είσαι κομπλεντάν. Εδώ ντάμα 3, ας κάνουμε ένα race. Θα δούμε ο φίλος μας στην Ελβετία.
Πώς το παίζει τον ταραβεράκι. Το board είναι τελείως άκυρο για το φίλο μας και πολύ έγκυρο για το δικό του. Το turn όμως κάνει μια pub και αλλάζει τις ισορροπίες δραματικά. Θα ποντάρουμε κάτι δυνατό, γιατί άμα έχουν τίποτα κούπες, τίποτα γκάτσου, τίποτα στρέιντρο και τέτοια Θα πλερόκεις φίλε, θα πλερόκεις. Εδώ πέρα είμαστε δημόσιο, δεν είμαστε... Ξανά φύγει αυτός από το παιχνίδι. Ξανά φύγει, εδώ θα κάνουμε ένα defend. Εδώ θα κάνουμε check. Έχουμε ένα φλάστρο, εδώ θα ποντάρουμε εννοείται. Ποντάρει τώρα, θα κάνουμε call εδώ πέρα με το φλάστρο μας και θα το χτυπήσουμε το φλασέτο και μας τα βάζει όλα. Μας τα βάζει όλα, όλα, τέλος πάντων, όσα έχει το πόντι δηλαδή. Νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε call εδώ πέρα. Με ψιλομαύρη καρδιά θα κάνουμε call. Με ρίγα το κάνεις αυτό το κολπέτο, όλα τώρα. Σε εξαφανίσω. Δεν τα βάλε. Εδώ πέρα πιάσαμε ένα διαράκι. Θα ποντάρουμε εννοείται. Εδώ θα ποντάρουμε και εδώ το TPTK μας. Το per top kicker. Μας κάνει δεκάρι. Δεν νομίζω ότι έχουμε λόγο να φοβηθούμε το δεκάρι για κάποιο λόγο. Τώρα τα παίζουμε κανονικά τα λεφτά. Το εφτάρι όμως μπορούμε να το φοβηθούμε άνετα. Εδώ θα κάνουμε και εμείς limp. Το εφτάρι μπορούμε να το φοβηθούμε άνετα. Μας τα βάζει όλα. Την κάτσαμε τη βάρκα, την κάτσαμε παιδιά. Ο τύπος παίζει ένα τραπεζάκι. Το δείχνουν έτσι αποδεικτικά στοιχεία. Αυτός ποντάρει εδώ πέρα. Συνήθως όταν ποντάρουν τη στιγμή που έρχεται το flash δεν έχουν τίποτα. Αυτό μου λέει η εμπειρία μου. Και τώρα μας τα βάζει όλα. Όλα φίλε θα κάνουμε κόλλο εδώ πέρα. 8. Έχει 8 ρίγα. Εδώ θα πετάμε ρίγα Άσο έχει μέσα. Δεν έχει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Όπου χταράκια. Ζουμερούντια. Χταράκια ζουμερούδια. Εδώ φίλε, δώστα. Πολύ είναι. Ντάμα ρίγα ο άλλος. Ντάμα. 8 έχει. Έχει σπαθεί όμως. Δεν έχει. Δεν πειράζει ρε παίχτη, δεν πειράζει. Εντάξει, τι να κάνουμε. Έτσι είναι το παιχνίδι, έτσι παίζεται. Περίεργα. Έτσι παίζεται το παιχνιδέλι. Μία θα κερδίζεις, μία θα χάνεις. Έτσι είναι αυτά. Θα παίζεις εδώ με το start, θα κερδίζεις. Θα παίζεις με αυτούς που είναι μέσα στο τραπέζι, θα χάνεις. 18. Boom. Θα σ' αρέσει το νούμερο αυτό, το 18. Θα πετάξουμε εδώ πέρα. Μας αρέσει αυτό γενικά που κάνει fold από το button. Δεν την έχει ψηλιαστεί τη δουλειά, πώς παίζεται το παιχνίδι. Νομίζω ότι παίζουμε εδώ πέρα. Να το, βλέπετε. Από αυτά τα moves φαίνεται ότι νομίζω ότι παίζουμε κάτι σε πασχέντζα, κάτι σε μπυρίμπα, δεν ξέρω. Τώρα θα κάνει καμία φυσική. Έλα, παίχτη, άμα ποντάρεις θα εξαφανιστώ σαν το flash. Τσέκε. Αυτά τα τσεκ συνήθως είναι λίγο αδυναμία, οπότε θα ποντάρουμε λίγο. Λίγο τούμπανα και ωραία. Δεν το έχω απίθανο αυτός με κανένα σωρίκα, κανένα σοντάμα να έχει και να παίξει έτσι. Κιώτικα. Δάμα 10 σουίτι, τα ξαναπετάει. Γενικά, μπες μέσα να παίξω με το ρίγα μας. Τώρα είναι λίγο άδικο για αυτόν. Νάτος, επέστρεψε! Έλα ρε παίκτη, τι έγινε? Πού είσαι χαμένος? Πού ήσουν τόση ώρα? Λιμπ. Τώρα και ρίζ να κάνει αυτός, θα κάνουμε ένα call έτσι με το 2-3 μας για να εξαφανίσουμε με το αεροζόλ, να ψεκάσουμε το παιδί. Εδώ ο φίλος κάνει min raise. Με το άσο 2 δεν νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε defend. Θα προτιμούσα να το πετάξω. Θα μπορούσαμε να κάνουμε shove. Ας κάνουμε ένα limp. Να δούμε αυτός τι σόι ταραβέρι παίζει. Θα ποντάρουμε τώρα. 40 πρέπει να βάλουμε με gutshot. Δεν ξέρω, νομίζω ότι 40 και 160. Λέω να τα βάλω αυτά τα 40. Δηλαδή, εντάξει, ξεφτύλα να του δώσουμε το pot τώρα με... Και έχουμε καλά odds, αλλά μας κέρδισε ο φίλτατος. Με άσο 3 ο άλλος μας έκανε κουμποτέλι. Τι λέει ρε παίχτη. Μας σκουίζαρε. Μας έκανε squeak. Έλα ρε φίλε, εντάξει. Γιαράκια έχουμε. Κοίτα να δεις τώρα, αυτός θα κάνει το comeback του αιώνα τώρα και θα γελάσουν και τα τσιμέντα μαζί.
Εδώ το 9-10 το πετάω γιατί τον είδαμε αυτό λίγο περίεργο. Να πούμε, κάνει λίγο εύκολα σκουιζέλια και δεν θέλουμε να μας μπλέξει. Τι έγινε τώρα, αυτός τι είναι, sit out είναι. Τι κάνει, ρε φίλε. Ρε κομμάτο, τι κάνεις. Βλέπεις τσόντες και πατάς και κανένα κουμπί που και που. Τι γίνεται. Πάσω. Λοιπόν. Βέβαια καλά τα λέγω, αλλά μήπως να ασχοληθούμε λίγο και με αυτό εδώ πέρα που είναι. Θα τα πετάξω τα τριάρια μου νομίζω, γιατί θα βρεθούμε και dominated πολλές φορές εδώ πέρα. Μπορεί να το κάνει αυτό με κάποιο μικρό pair μεγαλύτερο από το δικό μας, οπότε δεν θα ανακατωθούμε. Φίλε, κάνε ξανά fold εσύ, το ξέρεις το κολπάκι το έχεις μάθει τώρα το παιχνίδι πώς παίζεται. Κάνεις fold, κλέβω εγώ τα blinds από αυτόνα, δηλαδή εντάξει όλα έτσι να ρολάρει το πράγμα. Ας κάνουμε και ένα raise, να δούμε αυτός τι ρόλο βαράει στα raise. Τα παίζει τα λεφτά του ή τα παίζει γενικώς. Εδώ τα παιδιά πάσουν το ρίγα 3, τι κάνανε, μια τρύπα στο νερό. Τσεκ κάνανε. Εδώ τώρα θα τα βάλουμε όλα εμείς. Έχει άσο 5, οκ. Και καρό. Εδώ θα κάνουμε τσεκ τώρα. Μαγεία η άση. Πετύχαν ένα board δηλητήριο στη φτέρνα. Θα ποντάρουμε τώρα δυνατά. Μπας και γίνει κανένα θαύμα. Εδώ χάσαμε, εντάξει, okay, δεν πειράζει. Και ευτυχώς έφυγε από τη μέση. Τα βάζει όλα τώρα. Εξαράκι μας εμφανίστηκε πάλι. 4-9 σούντι θα τα βάλουμε όλα. Εδώ μας κάνει κόλλη, έχει δεκάρια από τιμωρία. 4-9 έκανε. Όχι μπαστούνι. Εντάξει, έτρεξε λίγο εδώ πέρα. Τον Ταραβερέτο. Λοιπόν, let's play one more. Όλα. Γιατί όλα ρε παιχτή. Με 7-8. Θα τιμωρηθούμε τώρα. Να το. 2. Να το. Είμαστε ζωντανοί. Τα αργαδέλια μας. Δάμα 7 σουίτι. Λίμπο, φίλος, κόλεμις. Τσεκ. Τσεκ εδώ. Μας ποντάρει. Κόλλε φίλε. Έχουμε μια open end. Μια open end. Εδώ πιάσαμε μια επαφή. Εδώ θα ξανακάνουμε call. Το τεσάρι δεν μας βοηθάει και πολύ. Έχει δάμα 10. Μας πήρε το pot. Raise. Αυτόν τον κόβω για τύπο που είναι λίγο μαλωμένος με το πάσο από ό,τι φαίνεται. Ας κάνουμε ένα call. Έτσι μπας και κυνηγήσουμε κάτι. Κάνει check τώρα. Τώρα θα ποντάρουμε. Φιλαράκι. Θα ποντάρουμε, δεν χρειάζεται να ποντάρουμε. Θα ποντάρουμε μισό pot. Και στο river ξανά θα κοπανίσουμε. Από τώρα στο λέω. Μην μου πεις μετά αου γιατί βαράς. Έχουμε showdown value μεν τώρα και συμπληρώνει την κέντα του 9-10. Το οποίο είναι λίγο ανησυχητικό. Και θα προτιμήσω να κάνω check. Θα προτιμήσω να κάνω check γιατί είναι λίγο μυστήρια τα πράγματα. Δεν τον κόβω και πολύ, κάνω αυτό να πετάει πολλά τέτοια. Είχε 17. Καλό ήταν νομίζω το check, δεν μπορούσαμε έτσι αλλιώς. Λέτε να παίρναμε value από το τέτοιο. Δεν ξέρω. Φίλε, παίξουμε λίγο δυναμικά. Call. Θα ποντάρουμε τώρα εδώ πέρα. Αυτό το board να μας τα βάλει, θα κλάψουμε λίγο. Μας κάνει raise. Αναμενόμενο θα γίνει κάποιο τέτοιο μπέρδεμα. Εδώ ρε παίχτη, ας κάνουμε ένα limp κι εμείς. Τι έγινε αυτό, το check από πότε το είχε πατημένο, από πρόπερση. Με τιλτάρουνε πολύ αυτοί που κάνουν αυτά τα donk και ένα blind. Με τιλτάρουν τρομερά μιλάνε. Μπορεί και να μην ξέρω να τους παίζω, δεν ξέρω, αλλά με τιλτάρουνε πάρα πολύ. Το σκέφτηκε και τα πέταξε. Λίμπρε παιχτή. Γενικά νομίζω ότι όταν αυτοί που λιντάρουνε, όταν κάνουν check, γενικά δεν έχουν κάτι σοβαρό να παίξουν μπάλα. Τώρα που πιάσαμε το 8 είναι ακόμη καλύτερα, γιατί μάλλον και έκανε 4 τον κόβο αυτόνα, αφού έκανε κόλλη σε 2 τέτοια. Είχε άσο, Περίεργα games παίζεις, γέροντα. Δεν ξέρω τι συμβαίνει με την πάρτι σου. Περίεργα plays κάνεις.
Ας κάνουμε call. Εδώ ο φίλος ποντάρει pot και θα κάνουμε raise, γιατί νομίζω ότι πετάει αυτός, δεν νομίζω ότι πετάει, παίξε μπάλα. Παίξε μπάλα ρε παίχτη. Ξανά θα κάνουμε value bet με το ρίγα μας. Τα πέταξε τώρα. Κάλλιο αργά παρά ποτέ. Εδώ ας κάνουμε ένα 50 ρετό. Τα πέταξε, ωραίος. Τσεκ εδώ, μας ποντάρει, θα φύγουμε. Με γεια σου, με χαρά σου. Γεια και χαρά σου γέροντα. Το πάσο. Εδώ θα ποντάρουμε ένα 60. Εδώ θα κάνουμε ένα κλασικό pot raise. Φίλε, θα ποντάρουμε περίεργα τώρα. Έχεις ψυχή να παίξεις έτσι? Γιατί από ό,τι φαίνεται του κάνουμε μικρά raise να πούμε και βουτάει μέσα και γίνεται μπέρδεμα. Τσεκ, τσεκ και εμείς. 8, τσεκ ξανά. 3, τσεκ ξανά. 6-9, κερδίσαμε. Άσο 3, θα του πετάξω το άσο 3 γιατί αυτός δεν έχει κάνει σχεδόν ποτέ raise. Και μάλλον είναι λίγο ύποπτα αυτά τα raise. Στος. Τα λέω ωραία τα εξηγώ, εντάξει. Που έλεγε και ο Αναστόπουλος ο φίλος μας. Λοιπόν, εδώ πέρα ας κάνουμε ένα τέτοιο raise. Ένα τέτοιο raise fold. Πάλι 9 off. Εδώ ας κάνουμε λίγο μεγαλύτερα raise. Πολλά defend κάνει αυτός και θέλουμε λίγο να το πληρώσει το τίμημα. Τσεκ, εδώ δεν έχουμε λόγο να ποντάρουμε. Τώρα όμως θα ποντάρουμε. Πάσου. Ο Ρέγιος. Ο Ρέγιος ο Λίμπερ. Ο Πεκερέντι Λίμπερ. Εννιαράκι. Bet. Πάσου. The bad. 4-3. Λίμπ κι εμείς. Παίξουμε έτσι μπάλα. Δεν μπλέκω. Δεν μπλέκω γιατί μπλέκω με κάτι τέτοιο και γίνεται μπέρδεμα. Όλα παιχτεί. Ριγάδες, Άσο έχει μέσα όμως. Για να γυρίσει ο τροχέλος. Μπα. Δεν έχει άσο. Μας έφτασε το παλικάράκι. Είπαμε θα του κάνουμε λίγο πιο ακριβά raise. Εδώ ας πετάξουμε το 3-7. Ποντάρει ένα blind. Ένα blind θα το κολλάρουμε ρε φίλε. Να δούμε τι γίνεται. Ξανά. Φταράκι κι άλλο. Τώρα εδώ που φτάσαμε δεν αλλάζει τίποτα. Με πεντάρι μας τα έκανα όλα αυτά. Εντάξει. Θα μπορούσαμε να του τα βάλουμε όλα στο river που έκανε το δεύτερο εφτάρι, αλλά τώρα με κάτι τέτοιους περίεργους τύπους δεν μπορείς και πολύ να βγάλεις άκρη. Τι γίνεται. Πώς παίζουν και πώς ποντάρουν και τι γίνεται. Είναι λίγο τα πράγματα μυστήρια. Λοιπόν, όλα φιλέ. Εδώ όλα, ναι. Λιμπάρι, τσεκ. Τα φλόπ εντωμεταξύ με αυτόν τον τύπο είμαστε αλλούνταλου. Δεν έχουμε καμία επαφή με αυτή την τράπουλα. Παίζουμε με κάποια άλλη τράπουλα εμείς. Μυστήρια. Ας κάνουμε και ένα min raise. Αυτό το flop είναι λίγο καλύτερο. Θα ποντάρουμε έτσι σχέδιο. Κάνει κόλλο αυτός για να δούμε. Έλα ρε παίχτη. Θα το κάνεις το κόλλο αφού. Εδώ θα κάνουμε ένα κολλαρετό. Ένα κολλάρι. Ένα κολλαράκι. Κόλλ δηλαδή εννοώ έτσι μην μπερδεύεστε. Ξανά τσεκ. Εδώ το βάλουμε όλο αυτό. Το ποντάρι θα φύγουμε με το τεσσαράκι μας την τελευταία επαφή. 7 ντάμα όλα. Τσεκός. Ρίγας. Τσεκ. Bet. Βρήκαμε ένα εξάρι. Ας βάλουμε ένα σαρανταράκι. Τσάμπα είναι. Οπ. Και του πέρις.
ο Τουπερίδης. Τώρα εδώ φίλε, χτυπήσαμε τα τρίψα, αλλά εδώ πάρ' τα όλα. Ω! Λέγε ρε. Α! Ωραία, κερδίσαμε εδώ πέρα, εδώ τα βάλουμε όλα. Τι μας έκανε πριν ρε φίλε, τι μας έκανε πριν αυτός ο τύπος, αυτός ο τυπάκος. Με άσο ρίγα έκανε τέτοιο play, τι λες ρε παίχτη. Εντάξει, τώρα θα τα βάλουμε όλα, φίλε, δεν γίνεται. Και το λέγαμε το μεταξύ πριν ότι αυτός όταν κάνει raise κάτι κρατάει, αλλά το μυαλό ακούει, η καρδιά δεν μπορεί να αντισταθεί. Τσεκός, 5, ναι. Τώρα αυτά τα δύο θα είναι και τα τελευταία μας spin and go. Για να κλείσει το ταραβέρι. Άσο, ντάμα, βάλε ντάμα εδώ πέρα. Πάσο κάνει αυτός. 10 τσίπ πρέπει να βάλει. Πάσο ξανά. Δες τώρα από ποιον χάσαμε. Από μια βλακεία. Από μια βλακεία με το άσο 5. Δεν πειράζει, είπαμε τα λάθη για να μαθαίνεις. Άντε ρε, παίξτα ρε κομμάτι. Πιάσαμε 15 φύλλα και δεν μας τα δίνεις να πούμε. Κάνουμε κανένα slow play περίεργο να πούμε. Τι να κάνουμε. Μπας και είναι κανένα θαύμα. Πιάσει τίποτα αυτός. Τώρα κάνεις race που έχουμε 2-6. Σταράκια. Θα μας παίξει τώρα. Ούτε τώρα. 7-2. Πάνε, κάνε πάσο. Δεν πιάσαμε τίποτα. 6-8. Όλα. Πάσο ξανά αυτός. Άσο ρίγα. Πάσο ξανά αυτός. Βαλέ 9. Πάσο ξανά αυτός. Συνέχισε φίλε, συνέχισε. Είσαι σε καλό δρόμο. Είσαι σε πολύ καλό δρόμο. Φτιάξε μας πάλι. Φτιάξε μας πάλι. Βάλ' τα όλα τώρα. Ρε φίλε, δες εδώ τι φυλάτζες να πούμε μας έχει χάσει. Άντε, ας κάνουμε και εμείς ένα πάσο ρε φίλε. Εδώ κάνουμε... Όχι, δεν κάνουμε τώρα. Τρομερό. Με αυτόν τον τύπο που μπλέξαμε. Τσεκ θα κάνουμε ρε, εντάξει. Open ended. Raise. Νομίζω ότι τώρα ότι πρέπει να βάλουμε τα 60 για 300 για να χτυπήσουμε, μπας και χτυπήσουμε την κέντα μας. Δεν μας ήρθε ποτέ βέβαια. Τι play είναι αυτά που κάνει ρε, τι play είναι αυτά, θα κοπανίσω το κεφάλι μου στον τοίχο να πούμε. Τι play κάνει το παλικάρι. Τι play κάνει το παλικάράκι. Πού τα βρήκε αυτά τα play, στα τυρογαριδάκια. Φίλε, τώρα όποτε κάνεις limp θα στα βάζουμε όλα, δεν έχει. Μα και μου. Εδώ ας κάνουμε ένα, γιατί δεν μ' άρεσε αυτό το river το περίεργο. Κάνουμε ένα limp κι εμείς. Mysterious. Rage. Τσούκου τσούκου έφταξε βάρικα το καίκι, φίλε. Limp δεν έχει. Last year. Fold θα κάνεις από εδώ και πέρα μόνο. Εδώ ο τύπος μας κάνει raise. Θα τα βάλουμε όλα να δούμε πώς αντιδράσει σε τέτοιες καταστάσεις. Εντάξει, θα φλιπάρουμε. Βρήκε νιάρι. Έχει ντάμα. Φιλόδοξο. Φιλόδοξο και σκληρό. Λοιπόν, μας έχει μείνει αυτό το μαρτύριο εδώ, το τελευταίο. Για να λήξει το πράγμα. Ας το χατζικεντράρουμε λίγο. Εδώ πέρα. Απέναντι στο φίλτατο. Ξανά όλα εδώ πέρα. Πάσο αυτός πάλι. Το βιολάκι. Limp, φίλε, άμα κάνεις limp θα στα βάζω όλα, στο λέω. Πάσο αυτός πάλι. 4-6. Θα κάνουμε εμείς limp τώρα. Μας κέρδισε με το βαλεχάι του. Θα τα βάλουμε όλα. Πέσαμε σε ξάρια. Κάνα βαλέ θα βρούμε πουθενά. Ή κάνα σπαθί. Ξανά τα ίδια. Τα ίδια παντελάκι μου. Όλα. Τριάρια.
Τεσάρι. Κάτσε καλά. Ζει ο Μεγαλέξανδρος. Είναι αθάνατος. Ξαναβάλε μας λίγο στο παιχνίδι με κάποια φόλτα, ένα μπράβο έτσι. Άλλη μια φορά τώρα, ένα φολντάκι ωραίο, ωραίος. Και άλλη μια τώρα όπως είσαι, fold, ωραίος. Και ξαναμπήκαμε στο παιχνίδι, να το. Ξεκάθαρα τα πράγματα. Ας κάνουμε εμείς ένα fold τώρα. Παίρνουμε κεφάλι στο σκορ. Δεν παίζει ούτε τώρα. Ντάμα άσο, θα μας παίξεις τώρα. Θιάολε, δεν μας παίζει ούτε τώρα. Τι κάνει ο παίχτης ρε παιδιά, τι κάνει ο παίχτης. Κολ τώρα έχει 10 ντάμα. Βρήκε ντάμα, με τον πελά μου μέσα. Με κουράζεις πολύ φίλε. Όλα τώρα, μπορεί και να κάνει fold αυτός. Έχει 9-10 νάτος. Βρήκε νιάρι τώρα, εντάξει. Ντάμα. Μας κέρδισε. Μια εβδομάδα να παίζαμε δεν θα το κερδίζαμε αυτόν, είμαι σίγουρος. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Αυτά ήταν για σήμερα τα σπεναρίσματα, δεν πήγαμε άσχημα. Είμαστε δεύτερο συνεχόμενο session που κερδίζουμε 10 δολαριάκια. Σας αφήνω γιατί θα ετοιμάσω θα βγω το βράδυ. Πάω να φάω τα λεφτά που έβγαλα. Μέσα στα πολύ κοντινά, στα επόμενα βίντεο θα σκάσει μύτη και το Football Manager το πρώτο μέρος. Θα συνεχίσουμε, θα κάνουμε και κανένα άλλο κολπάκι. Περίεργο, εντάξει, οκ, αυτά. Τα λέμε.